Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας Συνταγές και Μυστικά της Γιαγιάς. Σήμερα πάμε να σας δείξουμε πώς φτιάχνουμε αυτά τα ωραιότατα νηστίσιμα κουλουράκια πορτοκαλιού. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ένα νεροπότηρο χυμό πορτοκαλιού, ένα νεροπότηρο ηλιέλαιο, ένα νεροπότηρο συν 2 κουταλιές η σούπα ζάχαρη, ένα φακελάκι μπέικιν, ξύσμα από ένα πορτοκάλι και 780 περίπου γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και ξεκινάμε χτυπώντας το λάδι με τη ζάχαρη για 5 λεπτά να αφρατέψει και να λιώσει η ζάχαρή μας. Και μιας και ο λόγος περί ζαχάρεως, να πούμε εδώ ότι αν δεν τα θέλετε με τόση ζάχαρη, μπορείτε να αφαιρέσετε τις 2 κουταλίτσες και να τα φτιάξετε με ένα νεροπότηρο. Μια χαρά θα γίνουν, επίσης απλά θα είναι λίγο πιο άγλυκα. Λοιπόν, πώς συνεχίζουμε το έργο μας? Προσθέτοντας ένα λάξ αλεύρι με χυμό πορτοκαλιού. Το κάνουμε αυτό σιγά σιγά. Προσθέτουμε και το ξύσμα και το μπέικιν και συνεχίζουμε πάλι με το αλεύρι και το χυμό. Από ό,τι καταλαβαίνουμε δεν το ρίχνουμε όλο μαζί, θέλουμε να ελέγχουμε πώς θα είναι το μείγμα, έτσι. Έτσι ακριβώς. Ρίχνουμε τη μισή περίπου ποσότητα από το αλεύρι μας, θα σταματήσουμε το μίξερ και το υπόλοιπο θα το ρίξουμε ζυμώνοντας με το χέρι για να ελέγξουμε έτσι πόσο σφιχτή θα γίνει η ζύμη μας. Το βέβαιο είναι, βλέποντας κιόλας πως κάνεις το μείγμα, ότι δεν θέλει πάρα πολύ πέδεμα, έτσι, δεν θέλει πολύ ζύμωμα. Δεν θέλει πολύ ζύμωμα, μόνο να απορροφήσει το αλεύρι. Οπότε είναι και εξαιρετικά εύκολη η όλη διαδικασία, δεν έχει καμία δυσκολία, σωστό? Θέλουμε μία ζύμη ελαστική. Ελέγχουμε και με το χέρι όπως βλέπουμε να κάνεις. Βέβαια, όχι σφιχτή, να μην κολλάει όμως το χέρι. Γύρω σε 780 γραμμάρια αλευράκι θα πάρει, συν 10... πλην 10 κάπου εκεί. Ανάλογα από το αλεύρι, το οποίο είναι και αποκλειστικά υπεύθυνο για το αν θα είναι τόσο η ποσότητά του ή λίγο παραπάνω ή λίγο παρακάτω. Λοιπόν, έχεις βάλει όλο το αλεύρι και δοκιμάζεις, από ό,τι καταλαβαίνω. Τι δοκιμάζεις? Βλέπουμε ότι δεν κολλάει, πλάθεται μια χαρά. Θα το βάλουμε στο ψυγείο για μισή ώρα τουλάχιστον και παραπάνω να την αφήσετε, δεν παθαίνει κάτι. Σκεπασμένο με μεμβράνη τροφίμων, έτσι. Βέβαια. Και όταν περάσει ο χρόνος αναμονής και σφίξει και το μείγμα, το βγάζουμε, παίρνουμε περίπου το μισό, κάτι λιγότερο από το μισό. Μια ποσότητα για να κάνουμε τα κουλουράκια μας, την υπόλοιπη ζύμη την ξαναβάζουμε στο ψυγείο. Ωραία, για να μένει σφιχτή δηλαδή. Βλέπουμε ότι έχει σφίξει αρκετά και πλάθεται πολύ εύκολα και κάνουμε τα σχεδιάκια που εμείς θέλουμε. Μας αρέσουν πλεξούδες όπως τα βλέπετε. Είναι και ο πιο εύκολος τρόπος, θεωρώ εγώ, για να γίνουν και γρήγορος. Στο μέγεθος που σας δείχνω βγαίνουν περίπου 50 με 54 κομμάτια. Ωραία. Προσπαθούμε, από ό,τι έχεις πει και εσύ και σε άλλες συνταγές, να τα κάνουμε όλα το ίδιο μέγεθος, με ίδια ποσότητα ζύμης, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά για να ψήνονται ομοιόμορφα και στον ίδιο χρόνο. Και ψήνουμε Στους 170, προθερμασμένο φούρνο πάντα, αέρα για 20 λεπτά περίπου. Μέχρι να πάρουν ένα ελαφρό χρώμα, αλλά να μην καρκανιάσουν, που έλεγε η γιαγιά, γιατί θα γίνουν σκληρά, δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, όσο εσύ συνεχίζεις να τα πλάθεις, να πούμε εδώ ότι εάν μας βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Πατήστε καμπανάκι να σας ενημερώνει κάθε φορά που θα ανεβάζουμε καινούριο βίντεο. Αν σας αρέσουν οι συνταγές μας, αυτά που δείχνουμε και αυτά που έτσι όπως τα λέμε, κάντε μας κοινοποίηση να το μάθουν και οι άλλοι. Αν την φτιάξετε τη συνταγή, φωτογραφίσετε και τη δημοσιεύσετε στο Instagram, κάντε μας tag προκειμένου να κάνουμε τη δημοσίευσή σας story. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω τελειώνεις, η λαμπαρίνα γέμισε, πήρε 20 κουλουράκια σε εμάς. 20 κουλουράκια η κάθε λαμαρίνα, είπαμε βγαίνουν 50 με 54 κομμάτια, ανάλογα το μέγεθος που θα φτιάξετε και όταν ψηθούν. Είναι ακριβώς έτσι. Στρώνουμε σε ένα δίσκο, στρώνουμε χαρτί κουζίνας, μεταφέρουμε τα κουλουράκια μας. Αυτό το κάνουμε για να μην υδρώσουν. Και για το να τυχόν μπορέσουν βούτυρο, λάδι, ό,τι έχουν τέλος πάντων, να το ψιλοαπορροφήσει στο χαρτί. Βέβαια.
Αν και δεν νομίζω ότι βγάζουν ιδιαίτερα χαρτί, συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας κανονικά και με τις επόμενες λαμαρίνες. Τα αφήνουμε να κρυώσουν καλά. Τελείως δηλαδή. Και τα αποθηκεύουμε σε μπολ, τα οποία κλείνουν αεροστεγώς κατά προτίμηση. Διατηρούνται ώστε μια εβδομάδα, τραγανά. Και αφράτα. Συνοδεύουν το καφεδάκι μας ή μας κάνουν και παρέα χωρίς καφέ. Ό,τι πρέπει για το παιδιά, για το Βλέπετε σχολείο. πως είναι εξαιρετικά. Αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη φορά. Από μένα γεια σας. Και καλή συνέχεια.